τα οποία δολοφονήθηκαν άναδρα από τους Τούρκους, η Τάσος Ισαάκ και Σολωμός Σολωμού. Ενημέρωση και πάλι από την Ελένα Λουκά. Από την χλώρακα της Πάφου και από το καράβι του Αγίου Γεωργίου ξεκίνησε το πρωί η φετινή πορεία των μοτοσυκλετιστών με σύνθημα «Γιατί η μνήμη γεννά ελπίδα». Η πορεία πραγματοποιείται με αφορμή την 22η επέτειο από τα τραγικά γεγονότα του Μαύρου Αυγούστου του 1996, κατά τα οποία δολοφονήθηκαν από τους Τούρκους κατακτητές ο Τάσος Ισαάκ και ο Σολωμός Σολωμού. Αυτή η μνήμη που κρατά λαούς ζωντανούς. Και επειδή σε αυτήν την εποχή της καταπάτησης των αξιών, ερχόμαστε σαν μοτοσυκλετιστές να διατρανώσουμε ότι θα διεκδικήσουμε μέχρι και τις τελευταίες δρανίδες του αίματός μας το βασικότερο αγαθό της ανθρώπινης ύπαρξης, την ελευθερία. Η πορεία των μοτοσυκλετιστών στην συνέχεια πέρασε από το οδόφραγμα του Λιμνίτη μέσω Σελέμανη και κινήθηκε κατά μήκος της γραμμής καταπάυσεως του πυρός για να διατρανώσει ότι στα οδοφράγματα σταματάει η ελευθερία. Στην συνέχεια έκλεισαν συμβολικά για μισή περίπου ώρα το οδόφραγμα του Αστρομερίτη. Ακολούθως μεσοδένιας οδηγήθηκαν στο Μάμαρι, όπου αυτή την ώρα πραγματοποιείται εκδήλωση παρουσία της μητέρας και της κόρης του Τάσου Ισαάκ, Αναστασίας. Αύριο πρωί οι μοτοσυκλετιστές θα μεταβούν στον τύμβο της Μακεδονίτισσας, στο οδόφραγμα του Αγίου Δομετίου, τα φυλακισμένα μνήματα και το οδόφραγμα Λίδρας. Ακολούθως θα συνεχίσουν την πορεία τους, περνώντας από την Αθιένου, τις Βρυσούλες και θα καταλήξουν στο οδόφραγμα της Δερίνιας. Ειδήσεις από την